Αριστοτρίτη, 15 Ιουνίου 2021. Τι έχεις ετοιμάσει για μας σήμερα, Αριστονίκη μας? Λοιπόν, σας έχω ετοιμάσει να μιλήσουμε λίγο για τη ζύγια. Αχα. Γιατί έχει πολύ κόσμο που ρωτά για τη ζύγια, πώς μπορούμε να ξεχωρίσουμε αν η ζύγια είναι παθολογική ή αν η ζύγια είναι φυσιολογική. Να πούμε ότι δεν ασχοληθήκαμε με το συναίσθημα της ζύγιας, γιατί δεν ανήκει στα βασικά συναισθήματα στον κύκλο των σεμιναρίων που έχουμε κάνει. Ωστόσο, αρκετός κόσμος ρωτούσε εάν θα ασχοληθούμε με τη ζύγια. Λοιπόν, να πω ότι είναι φυσιολογικό ως ένα σημείο να αισθανόμαστε ζύγια, ωστόσο αν είναι ελεγχόμενο και αν μπορούμε να αντιληφθούμε το γιατί το αισθανθήκαμε αυτό, είναι ιδέα χειρίσιμο. Αν ωστόσο αυτό ξεφύγει του ελέγχου μας και πάει στην παθολογία, τότε εκεί τα πράγματα δεν θα είναι τόσο υγιή και δεν θα είναι τόσο ισορροπημένα. Λοιπόν, να πούμε ότι έχω κάποιες σημειώσεις εδώ να αναφερθώ σε αυτές. Ο ψυχοθεραπευτής Άλπερ Έλλις χαρακτήρισε τη ζύγια αυτοπροκαλούμενη μιζέρια. Α, αυτοπροκαλούμενη μιζέρια. Με την έννοια ότι το άτομο θέλει και ζηλεύει. Ενώ ο Λάτμερ, που ήταν ηθικολόγος στις αρχές του 20ου αιώνα περίπου, αποκάλυψε τη ζύγια το έγκλημα της σκληρότητας που ακολουθεί τον έρωτα. Mm-hmm. Το έγκλημα της σκληρότητας που ακολουθεί τον έρωτα. Ο Λάτμερ ήταν ψυχολόγος, δεν φιλόσοφος, όμως ο ηθικολόγος. Ναι. Λοιπόν, στο Αμερικανικό Σύστημα Ψυχολογικών και Ψυχιατρικών Διαταραχών, των DSM-5, αναφέρεται ως σύμπτωμα η ζύγια και όχι ως ασθένεια. Η διαταραχή. Ναι. Η κυριότερη συνιστόσα, ωστόσο, της παθολογικής ζύγιας είναι ο έρωτας. Και όπως τονίζει και ο Φρανσουά ντε Λαρούς Φουκό, η ζύγια γεννιέται πάντα μαζί με την αγάπη, μα δεν πεθαίνει πάντοτε μαζί της. Λοιπόν, μπορεί να πεθάνει η αγάπη και εσύ να συνεχίζει να ζηλεύεις, άρα να είναι εκτιτικότητα. Ακριβώς. Ο Φρόιτ μας, ο καλός μας Φρόιτ, έχει ασχοληθεί και με τη ζύγια. Θα την άφηνε. Και την έχει χωρίσει σε τρεις κατηγορίες. Το ένα είναι η φυσιολογική ζύγια που έχω αναφερθεί πριν, που είναι το συναίσθημα που αισθανόμαστε οι περισσότεροι όταν κάποιος κάνει κάτι που ίσως εμείς θα θέλαμε να έχουμε, ή γενικότερα όταν νομίζουμε ότι εμείς δεν μπορούμε να έχουμε κάτι που έχουν οι άλλοι, ωστόσο αν είναι διαχειρίσιμο και το εντοπίσουμε και μπορούμε να το ελέγξουμε και δεν φτάσει στα όρια του φθόνου ή στα όρια της εκδίκησης, δηλαδή να μισούμε ή να θέλουμε να εκδικηθούμε κάποιον που έχει καταφέρει πράγματα ή που έχει στοιχεία που εμείς θα θέλαμε να έχουμε αλλά δεν έχουμε, εκείνη είναι η γραμμή που διαχωρίζει το φυσιολογικό συναίσθημα του να πω «Αχ, σε ζηλεύω που ζεις έτσι όμορφα εδώ, που είσαι τόσο χαρούμενος», μέχρι εκεί. Και η άλλη άκρη είναι να προσπαθώ να χειραγωγήσω, να κάνω κακό στον άλλον, να τον επικρίνω, να τον εκδικηθώ με κάποιον τρόπο, επειδή έχει κάτι που εγώ δεν έχω. Και αγγίζει τα όρια της παθολογίας, μπορώ να πω. Είναι η νευρωτική ζύγια που εμφανίζεται σε άτομα που είναι υπερευαίσθητα και δεν έχει να κάνει με σοβαρές και πολύ ορατές αιτίες, αλλά έχει να κάνει με την ενοχή και μηχανισμούς άμυνας που μπορεί να έχουν τα άτομα αυτά, πολύ ισχυρούς, και μπορεί, ας πούμε, επειδή είναι πάρα πολύ αγχωμένα τα άτομα αυτά, να βλέπουν διάφορα σημάδια και να υποπτεύονται διάφορες συνθήκες πίσω από αυτά, είτε με εμφανή λόγο, είτε χωρίς εμφανή λόγο, και να αρχίζουν να κάνουν συγκεκριμένες πράξεις ελέγχου, να ελέγχουν κινητά, να ελέγχουν εξόδους, να βάζουν διάφορους τρόπους, να εφευρίσκουν διάφορους τρόπους ελέγχου και κτητικότητας απέναντι στα άλλα άτομα, μόνο και μόνο γιατί οι ίδιοι αισθάνονται έντονη ανάγκη να ελέγξουν για να αισθανθούν ασφάλεια τα ίδια τα άτομα. Λοιπόν, και είναι και η παθολογική ή αρρωστημένη ζύγια κατά Φρόιτ, που ξεπερνά τα όρια του κοινωνικού, του κοινωνικού αποδεκτού, και έχει να κάνει με την έμμονη ιδέα. Δηλαδή τα άτομα αυτά εμμονικά νιώθουν
πολύ άσχημα το αίσθημα της ζύγιας και παρατηρούν εξονυχιστικά τη συμπεριφορά του άλλου, σχεδόν το βάζουν στο μικροσκόπιο, προσπαθούν να βρουν πιστήρια, αποδείξεις για το αυτό που κάνει ή δεν κάνει κτλ. Και το κλασικότερο παράδειγμα παρανοϊκού είδους ζύγιας, το οποίο έχει ασχοληθεί ο Φρόιντ, είναι αυτόν του Οθέλου και της Δυσδαιμόνας, όπου η παρανοϊκή ζύγια του Οθέλου επί της ουσίας οδήγησε να μαχαιρώσει την αγαπημένη του από το φόβο ότι τον απαντούσε. Λοιπόν, και μερικά συμπτώματα αυτής της παθολογικής ζύγιας είναι τα εξής. Κατηγορίες για την εμφάνιση ή την προσοχή σε άλλα άτομα, αμφισβήτηση της συμπεριφοράς του συντρόφου ή της συντρόφου, διερεύνηση τηλεφωνικών κλήσεων και όλων των άλλων μορφών επικοινωνίας, απομόνωση του συντρόφου, έλλειψη εμπιστοσύνης, σωματική λεκτική βία ή στο σύντροφο τη σύντροφο ή στο άτομο που θεωρείται αντίπαλος ή ακόμη και τα δύο. Λοιπόν, ένα τέτοιο περιστατικό ήταν αυτό που έγινε πέρσι στην Ελλάδα με το βιτριόλι, με την καημένη την κοπέλα που... Ναι, ναι. Λοιπόν, τώρα, η χημεία της ζύγιας. Για τη χημεία της ζύγιας, οι ερευνητές της βιολογικής ψυχιατρικής λένε, τέλος πάντων μιλάνε για την οκυτοκίνη, που έχουμε μιλήσει πάρα πολλές φορές για την οκυτοκίνη, που έχουμε πει ότι ονομάζεται και ορμόνη της αγάπης, η ορμόνη της εμπιστοσύνης ή η ορμόνη της αγκαλιάς. Νεότερες λοιπόν μελέτες δείχνουν ότι οι επιδράσεις αυτές της ορμόνης εξαρτώνται από το περιβάλλον και όταν είμαστε αρνητικά προδιαθετημένοι, η ορμόνη μπορεί να προκαλέσει αναταραχή, σύμφωνα με μια μελέτη του 2020 από τη βιολογική ψυχιατρική. Wow. Δηλαδή η έκρηση οκυτοκίνησης σε μια φάση που δεν είμαστε αρνητικά προδιαθετημένοι με το πρόσωπο δίπλα, πρέπει να προκαλέσει. Wow. Mm-hmm. Wow. Λοιπόν, η ομάδα της μελέτης αυτής εξέτασε τις απαντήσεις σε διάφορους συμμετέχοντες που έπαιζαν ανταγωνιστικά παιχνίδια υψηλής συμμετοχής μετά από λήψη είτε οκυτοκίνησης είτε εικονικού φαρμάκου και διαπίστωσαν ότι οι τιμένοι συμμετέχοντες με υψηλή οκυτοκίνη ήταν ζηλότυποι και ανυπόμονοι σε σχέση με τους άλλους και τα ευρήματα δείχνουν ότι αν μια συγκεκριμένη χημική κατάσταση του εγκεφάλου πυροδοτεί αγάπη ή μανία, εξαρτάται από το πώς το αντιλαμβάνεται κανείς σε μια κοινωνική κατάσταση. Αχα. Δηλαδή εκεί που ένας άνθρωπος που δεν θα είχε μονή με το τέριν του ή με το τέριν της ότι την απατάει, τον απατάει κτλ. Μια φυσιολογική έκρηση οκυτοκίνης μετά από μια αγκαλιά ή μετά από την ερωτική πράξη θα συνδέσει, θα τον κάνει να νιώθει συναισθήματα αγάπης για τον πρόσωπο. Αν όμως είναι γεμάτος εμμονές κάποιος, γεμάτη εμμονές, γεμάτη προκατάληψη ότι ο σύντροφος μου, η σύντροφος μου με απατάει και σίγουρα κάνει πράγματα πίσω από την πλάτη μου κλπ. Όταν έρθει κοντά και νιώσει ότι κοιτοκίνη, αυτή και η κοιτοκίνη θα τον κάνει να κάνει μακακίες. Μάλιστα. Και όχι αγάπης. Λοιπόν, το είπαμε απλά λόγια, συγγνώμη. Ναι. Η κοκαίνη, η μεθαμφεταμίνη και άλλα φάρμακα προκαλούν απότομη αύξηση της ντοπαμίνης, με αποτέλεσμα η παθολογική ζύγια να εμφανίζεται ως παρενέργεια. Η εμφάνισή της θα μπορούσε να συνδεθεί και με άλλες μεταβλητές που περιλαμβάνουν εθισμός στο αλκοόλ, οργανικές εγκεφαλικές διαταραχές, σχιζοφρένεια, διαταραχές προσωπικότητας ή οποιαδήποτε ψυχική διαταραχή όπως η κατάθλιψη ή η διπολική διαταραχή. Είναι επίσης χαρακτηριστικό και σε άτομα που πάσχουν από σεξουαλική δυσλειτουργία. Η ζήλια. Μάλιστα. Λοιπόν, με λίγα λόγια να το πω ως επιστέγασμα όλων αυτών των έτσι εντάχει ερευνών που, των πρόσφατων ερευνών που έχω αναφέρει. Είναι, η ζύγια είναι σαν να ανθίζει όταν το άτομο αισθάνεται ανασφάλεια, όταν αισθάνεται ευάλωτον, όταν αισθάνεται φοβισμένον, όταν δεν αισθάνεται αγάπη και όταν έχει έντονη επιθυμία να ελέγχει χτυτικά και μονικά τους άλλους. Τη ζηλοτυπία επίσης τρέφουν οι αμφιβολίες και είτε μετατρέπονται σε μανία είτε σταματάει όταν η αμφιβολία γίνει βεβαιότητα. Τα πρώτα σημάδια λοιπόν δεν πρέπει να αγνοηθούν. Οι άνθρωποι δηλαδή που έχουν πρόδειλα σημάδια παθολογικής ζύγιας, αιμονικού ελέγχου, χτυτικότητας, παρακολούθησης του άλλου, πρέπει οπωσδήποτε να το δούνε,
χωρίς να περιμένουν να γίνει αυτό μια πάγια συνθήκη, μια πάγια συμπεριφορά τους σε όλες τους τις σχέσεις ή να μεταδοθεί και σε υπόλοιπου τύπου και σε άλλου τύπου σχέσεων, γιατί αυτή η ένδειξη δεν είναι καλή για το άτομο, ούτε για το άτομο το συγκεκριμένο, ούτε και για το περιβάλλον του. Άρα αν εμείς νιώθουμε ότι έχουμε ζήλια που κάνει τη ζωή μας μίζερη, αν βασανιζόμαστε από τη ζήλια μας, τι κάνουμε? Το ψάχνουμε, πηγαίνουμε σε κάποιον ειδικό, κάνουμε συναντήσεις και προσπαθούμε να βρούμε τη φύση της ζήλιας μας, εάν υπάρχει κάτι από την παιδική μας ηλικία το οποίο το έχει προκαλέσει, που αυτό μπορεί να είναι η ανασφάλεια, η χαμηλή αυτοεκτίμηση, η αίσθηση ότι οι άλλοι δεν μας αποδέχονται και διάφορα άλλα πράγματα, ή συνθήκες της ζωής μας, σχέσεις που έχουμε εγκάμει που μπορεί με την, λόγω της φύσης της κακοποιητικής σχέσης να εκδηλώθηκε αυτό το συναίσθημα και λόγω του ότι δεν γνωρίζαμε πώς να το διαχειριστούμε, το διαχειριστήκαμε αιμονικά ή με έναν τρόπο το οποίο δεν ήταν προς τιμή μας και προς τιμή της σχέση μας. Ψάχνουμε λοιπόν την αιτιοπαθογένεια αυτού του συμπτώματος που έχουμε και προσπαθούμε να το αποκωδικοποιήσουμε, να το καταλάβουμε και να μάθουμε τρόπους να το διαχειριζόμαστε με φυσιολογικό τρόπο, γιατί αυτό αν μείνει είναι ένα τεράστιο αγκάθι και για μας και για τις σχέσεις μας, που πιστεύω ότι δεν θα είναι για καλό μας. Υπάρχουν όμως περιπτώσεις στις οποίες κάποιος κατηγορείται ότι είναι ζηλιάρης και ότι είναι αιμονικός ζηλιάρης ή αιμονική ζηλιάρα, ενώ στην πραγματικότητα έχει λόγο να ζηλεύει. Ναι, υπάρχει λόγος να ζηλεύει, ωστόσο ο τρόπος που διαχειρίζεται κανείς αυτό, δηλαδή το ότι ο άλλος μπορεί ας πούμε να τον κοροϊδεύει, να έχει παραλληλές σχέσεις κτλ. Ο τρόπος που το χειρίζεται να είναι ψυχοφθόρο για τον ίδιο και επειδή ακριβώς ελέγχει ο άλλος να προσπαθεί να προστατεύεται όσο γίνεται καλύτερα και να μπαίνουν σε ένα φαύλο κύκλο και οι δύο, που ούτε ο ένας είναι καλά, ούτε ο άλλος είναι καλά. Στην περίπτωση που ζηλεύει μια γυναίκα παθολογικά ή κατηγορείται ή θεωρεί ότι ζηλεύει παθολογικά, ή στην περίπτωση που ζηλεύει ένας άντρας παθολογικά ή κατηγορείται από το τέρι του ότι ζηλεύει παθολογικά, όταν θα πάει στο ψυχολόγο δεν θα ήταν καλά να πάει και το τέρι του και το τέρι της? Ναι, θα ήταν καλό. Αλλά είναι προτιμότερο πρώτα να πάει το ίδιο το άτομο, να δούμε τη δική του την πορεία και αργότερα να ακολουθήσει και ο σύντροφος ή η σύντροφος, προκειμένου να δούμε πώς το ζευγάρι επί της ουσίας εκτρέφει αυτό το συναίσθημα, το οποίο από φυσιολογικό συναίσθημα έχει γίνει παθολογικό συναίσθημα με τον τρόπο που το διαχειρίζονται. Okay, γιατί εγώ έχω παρατηρήσει πολλές φορές στο γραφείο να έρχονται άνθρωποι που το αίτημα τους να είναι φτιάξε τη γυναίκα μου γιατί είναι παθολογικά ζηλιάρα, φτιάξε τον άντρα μου γιατί είναι παθολογικά ζηλιάρης, και στην πορεία να διαφαίνεται ότι υπάρχει αιτία για να ζηλέψει ο ζηλιάρης, ίσως και έναν gaslighting που να δέχεται από το τέριν του ή από το τέριν της, προκειμένου να καλύψει τις απιστίες και τις αιτίες ζήλιας και να γίνεται έτσι μια πολύ σύνθετη κατάσταση. Αλλά θεωρώ ότι αν πας στο ψυχολόγο, δηλαδή πες ότι σε κατηγορούν ότι είσαι άρρωστος, λέει σου η γυναίκα σου, λέει σου ο άντρας σου, είσαι παθολογικά ζηλιάρη, είσαι παθολογικά ζηλιάρα, έχεις πρόβλημα, πήγαινε στο ψυχολόγο, κάμε κάποιες συναντήσεις με τον ψυχολόγο. Μετά που θα κάνεις τις πρώτες συναντήσεις με τον ψυχολόγο, που θα πάρει το ιστορικό σου, που θα σου κάνει ενδεχομένως διερευνητικές ερωτήσεις για να δει την προσωπικότητα σου κτλ., τότε ας πάει και το τέρι σου, ας πάτε μαζί, να διαλευκαθεί όλη η δυναμική του ζευγαριού. Ναι, ακριβώς. Και ένας που ζηλεύει, δεν πρέπει να παρουσιάζεται ως ένας άνθρωπος που μόνος του έχει πρόβλημα, και η σχέση έχει θέμα που λειτουργεί γύρω από τη ζήλια, είναι έτσι? Προφανώς, είναι σαν να μπορεί να είναι ο πυρήνας της σχέσης της ζήλια, δηλαδή να υπάρχει αυτή η σχέση επειδή ακριβώς την πυροδοτεί η ζήλια. Ναι. Εσύ ζηλεύεις? Νομίζω φυσιολογικά. Εγώ όταν ήμουν μικρή ζήλευα πάρα πολύ τους άλλους. Ζήλευα τους ανθρώπους που νόμιζα ότι ήταν χαρούμενοι ενώ εγώ ήμουν λυπημένη, τους ανθρώπους που ήταν όμορφοι ενώ εγώ νιώθα άσχημοι, τους ανθρώπους που ήταν αδύνατοι ενώ εγώ νιώθα απαχουλή. Ζήλευα και ήταν πολύ μεγάλη ταλαιπωρία η ζήλια.
άλλη καλή πορεία. Έτσι, όντως είναι μια μιζέρια. Μια μιζέρια. Mm-hmm. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ενδιαφέρον θέμα αυτό, δόκτωρ μου. Σας ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Θα τα πούμε την επόμενη Αριστοτρίτη, προφανώς με παρόμοια ρούχα και με τα ίδια ρούχα, γιατί θα την γυρίσουμε τώρα.